Έχουμε κάνει την πατούρα για το πάνω ρουλεμά σε κρύο άξονα, όπως είπαμε. Το ενδιάμεσο και την πατούρα για το κάτω ρουλεμά. Τώρα από εδώ και κάτω θα το φύγουμε λίγο παραπάνω σε σχέση με τον άξονα, για να μπορεί να σφινώσει την τιμονόπλακα και να πάει σφινωτό όπως πρέπει και όχι μπόσικο. Τώρα, όπως έχουμε ξαναπεί, πρέπει να αγωνιάσουμε ακριβώς το κοπτικό. Χρησιμοποιούμε αυτή την καλύμπρα να αγωνιάζει ακριβώς και θα τη χρησιμοποιούμε και για να δούμε αν το κόνισμα είναι σωστό, ακριβώς 60 μοίρες, και για να το γωνιάσουμε σε σχέση με το κομμάτι που θέλουμε να κάνουμε τα σπυρώματα. Και ιδίως σε τόσο μακρύ σπήρωμα καλό είναι να το προσέξουμε λίγο. Στην ουσία αυτό το πράγμα είναι. Είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε τώρα στον τόρνο τις ταχύτητες που πρέπει, το συνδυασμό, και θα βγάλουμε το σπήρωμα που είναι 1. Αυτό τώρα βιδώνει σφιχτά και με 0 τζόγου, όπως θα έπρεπε να είναι ένα τέτοιο ψηλό σπήρωμα. 0. Και το παξιμάδι το μικρό που έχει και πιο λίγες σπήρες, ακούεται που γλύφει. 0. Η διαφορά με το παλιό άξονα είναι αυτή. Έχει αυτό το κούνημα. Ενώ τώρα είναι μια χαρά. Άρα μπορούμε να το κόψουμε και να τον εσφινώσουμε. Και από αυτό το κομμάτι είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, έχουμε ζεστάνει τώρα τη μονόπλακα και είναι κρύα η τέτοια, ο άξονας, και σιγά σιγά στην πρέσα πρεσάρουμε και είμαστε έτοιμοι. Και έτοιμο τώρα για κόλλημα.
έτοιμη και από εδώ. Τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει με την ησυχία του και θα προχωρήσουμε να φτιάξουμε το λαμάκι που θα μπει η κλειδαριά. Αυτό το λαμάκι εμείς θα φτιάξουμε τη χοντρή δουλειά. Το υπόλοιπο θα φτιαχτεί επί τόπου πάνω στο παπάκι για να ταιριάσει ακριβώς στην υποδοχή που έχει το παπάκι. Αυτή είναι η λάμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτή βέβαια είναι πολύ πιο μεγάλη από ό,τι χρειάζεται. Θα γίνει μια τρύπα εδώ, το βάφουμε με ένα μαρκαδόρο για να μπορεί να το γράψει το παχύμετρο με τις ακμές του και να φαίνεται πολύ πιο εύκολα. Έχουμε κάνει και την πόντα για να ξεκινήσουμε την τρύπα. Αυτό θα μπει εδώ και θα περιστεύγει πίσω, ούτως ώστε να κρύψει από την κάτω πλευρά την κλειδαριά. Θα είναι τόσο μεγάλη, ούτως ώστε όταν το παραλάβει να μπορεί, τοποθετώντας το πυρούνι, να αφαιρέσει όσοι του περισσεύγει και να κρατήσει το τμήμα που ενδεχομένως θα του χρειαστεί. Επειδή εγώ δεν έχω το πυρούνι και το πλαίσιο για να το κάνω, θα το κάνει ο ίδιος. Και τώρα θα βάλουμε τη λαμπαρίνα. Ωραία, εφαρμόζει τέλεια. Θα τη γωνιάσουμε περίπου και θα κάνουμε τώρα αυτές τις δύο τρύπες. Θα περάσουν τα πυράκια πάνω που είναι και τα τερματικά και θα συγκρατούν και τη λαμαρίνα στη θέση της, για να μπορεί να κλειδώνει και να μην μπορεί να περιστραφεί. Και είμαστε έτοιμοι. Τα πυράκια έχουν μπει. Φαίνονται από πάνω. Η λάμα είναι στερεωμένη καλά. Αυτό τώρα, όπως είπαμε, θα τοποθετηθεί από κάτω η κλειδαριά. Θα γίνουν δύο τρύπες για τις βίδες. Αλλά για να μπει στη σωστή θέση θα πρέπει να γίνει επί τόπου. Αυτό που ήταν εμείς να κάνουμε έγινε. Βαγγέλη, ο πύρος είναι έτοιμος. Με 0 μπόσικα όπως σωστά ήθελες στα σπυρώματα. Με την πλάκα που θα ασχοληθείς εσύ τώρα, πώς θα πάει, τι θα κόψεις, τι θα αφήσεις. Δεν την έχω κολλήσει, δεν την έχω τσιμπήσει καθόλου. Αυτό μπορεί να το κάνεις όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία, να της κάνεις ένα μικρό τσιμπηματάκι, να σταθεροποιηθεί. Το ρολεμάν θα έρθει και θα πατήσει πάνω στην πλάκα. Έχουμε φύγει το περιθώριο των 5 χιλιοστών παραπάνω, ώστε τα παξιμάδια όλοι να βιδώνουν σωστά. Έχει σφινωθεί όπως πρέπει και όχι όπως ήταν και έχει κολληθεί για ασφάλεια. Ελπίζω να τα βολέψεις όπως το έχεις φανταστεί και να κάνεις τη δουλειά σου μια χαρά. Και άμα το τελειώσεις, στείλε μου και καμιά φωτογραφία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.